Ξέρετε πόσο πολύ μου αρέσει να επισκέπτομαι τα Ashley Home Stores. Έχω ψωνίσει έπιπλα και διακοσμητικά για το σπίτι μου εξαιρετικής αισθητικής και ποιότητας. Εδώ όμως θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι στις 20 και 21 Οκτωβρίου θα τρέξει ένα πολύ μεγάλο μπαζάρ επίπλων με εκτόσεις έως μείον 60% σε όλα τα φυσικά καταστήματα Ashley Home Stores, στα Σπάτα, στο Χαλάνδρι και στον Άλυμο. Οπότε θα σας συμβούλευα να κάνετε μία βόλτα από κάποιο κατάστημα, όποιο σας βολεύει εσάς καλύτερα, και να ρίξετε μια ματιά, γιατί πραγματικά μπορείτε να βρείτε εξαιρετικά κομμάτια σε πάρα πολύ καλές τιμές και να ανανεώσετε έτσι τον χώρο σας. Υπενθυμίζω λοιπόν ότι το μπαζάρ της Ashley Home Store θα πραγματοποιηθεί στις 20 και 21 Οκτωβρίου, ημέρες Παρασκευή και Σάββατο, οπότε μην το χάσετε.